Αποφασίσαμε για τις επόμενες ημέρες να ταξιδέψουμε για πρώτη μας φορά στην Άνδρο, το καταπράσινο κυκλαδίτικο νησί. Την Άνδρο μέχρι σήμερα τη γνωρίζαμε σαν το νησί της ναυτοσύνης, με τους ναύτες και τους καραβοκύριδες, για το πόσιμο νερό της διάσημης πηγής Άριζας και για τη διεθνή έκθεση σύγχρονης τέχνης του Ιδρύματος Γουλανδρή. Δεν υπήρξε ιδιαίτερα τουριστική, αν και επεφύλασε πάντα πολλές ομορφιές στον ψαγμένο ταξιδευτή. Οι Ανδριώτες δεν είχαν ανάγκη την τουριστική ανάπτυξη, γι' αυτό και το νησί μοιάζει παρθένο μέχρι και σήμερα. Διαβάσαμε ωστόσο ένα σωρό πληροφορίες, ότι για να τη γνωρίσεις αληθινά πρέπει να μάθεις να περπατάς στα δρομάκια των παραδοσιακών οικισμών της, να ανασένεις το σέρτικο μελτέμι της, να κρατήσεις την παλάμη, την άμμο και τα κοχύλια από τις παραλίες της, να χορέψεις μπάλο, να μετρήσεις τα αναρρύθμιτα ξοκλήσια της, να ξεδιψάσεις τις πηγές της, αλλά η πανδεσία των χρωμάτων, του πράσινου, της θάλασσας και των λουλουδιών της μας εχμαλώτισε οριστικά με μια αόρατη κλωστή σε μια σχέση ζωής. Ο Δήμαρχος Βελελόπουλος Κωνσταντίνος, η αξιωματική και το πλήρωμα, σας καλωσορίζουν στο Πνευματικό Οχηματοδοτείο την Ιωτη Α και σας εύχονται να άνετε και ευχάριστο ταξίδι. Πρωί-πρωί αποχαιρετήσαμε το λιμάνι της Ραφίνας, γεμάτη ενθουσιασμό και λαχτάρα, για μια ολιγοήμερη απόδραση από το κλεινό Νάστη. Έτσι, για να πάρουμε μια γεύση διακοπών και ξεκούρασης. Το κατάστρωμα του πλοίου είναι γεμάτο και πριν καλά το καταλάβουμε, σε 2 ώρες είχαμε φτάσει στο Γαύριο, το λιμάνι της Άνδρο. Το Γαύριο είναι ένα φασαριόζικο λιμάνι, όπως όλα τα κυκλαδίτικα λιμάνια. Ο νησιώτικος αέρας του λιμανιού μας χαϊδεύει τα αυτιά με μουσικές από βιολί. Ένας κατάλευκος περιστερώνας μας υποδέχεται λουσμένος από το μεσημεριάτικο ήλιο και λίγο πιο πέρα μας περιμένει το αυτοκίνητο που νοικιάσαμε για να περιηγηθούμε το νησί. Στον κεντρικό δρόμο βρίσκονται καφέ, εστιατόρια και μεζεδοπολία για να ξεκουράσουν τους ταξιδιώτες. Από εδώ ξεκινούν οι βασικοί οδικοί άξονες. Ο ένας προς νότια για τον Πατσί και τη χώρα και ο άλλος προς τη βόρεια Άνδρο. Η πρώτη μας επίσκεψη ήταν προγραμματισμένη για τον Άγιο Πέτρο, πολύ κοντά στο Γαύριο, σε έναν από τους παλαιότερους πύργους της Άνδρου. Με τον κύριο Γιώργο Δαρδανό, με το χαρακτηριστικό λουλουδικό σταυτί, ανηφορήσαμε για το χωριό Άγιος Πέτρος. Το καυτό κυκλαδίτικο μεσημέρι κυριαρχεί παντού και ο μπάλος που ακούγεται σε ντο ματζόρε ερεθίζει το ηλιοψημένο νησιώτικο τοπίο. Για δυο ματάκια όμορφα που αγαπώ στην Άνδρο. Βιολί, λαούτο και τουμπί. Ο ήλιος μοιάζει να ακούει τη συντροφιά μας και γύρω τα θυμάρια, τα θρούμπια, οι λεβάντες και τα φασκόμηλα σκορπούν αρώματα μεθυστικά. Έχω φορτούνα στην καρδιά και στην ψυχή μου αράζει, γιατί αγαπώ αντριώτησα και είναι όλο ναζί. Κάναμε μια στάση πριν φτάσουμε ψηλά για να ζουμάρουν οι κάμερες στον πέτρινο πύργο. Και πότε όλα τα κύματα αυτά που ήταν. Οι πέτρες του μόλις που ξεχωρίζουν ανάμεσα στο ανάγλυφο της άνυδρης πλαγιάς. Η παρέα μας αποφάσισε εξαιτίας του δυνατού ήλιου και του χορταριασμένου μονοπατιού να μην περπατήσει ως εκεί και έτσι μετά από την πρόσκληση του φίλου μας να μάθουμε για την ιστορία του πύργου από τον μπαλκόνι του σπιτιού του, κατεβήκαμε τα πέτρινα σκαλάκια. Οι πράσινες σκιές μας ανασένουν μέσα στο καυτό λιοπύρι και να σου μπροστά μας μια μικρή στέρνα που δροσίζει μερικές πάπιες. Η θέση του σπιτιού του κυρίου Δαρδανού μας επιτρέπει να απολαύσουμε τη θέα μέχρι το Γαύριο, αλλά και να έχουμε στο οπτικό μας πεδίο τον πύργο του Αγίου Πέτρου. Πότε χτίστηκε άραγε ο πύργος και ποια ήταν η χρήση του? Υπάρχουν διάφορες απόψεις. Η βάση του κάτω λέγεται ότι είναι πελαγική, γιατί είναι τεράστιοι όγκοι που έχουν εναποτεθεί. Όμως φαίνεται ότι έχει χτιστεί περίπου τον 3ο με 4ο αιώνα π.Χ.
ήταν ένα οχυρωματικό κάστρο όπου έβρισκαν καταφύγιο όσοι είχαν τους κήπους και τους αγρούς τους εδώ ή όσοι δούλευαν στα μεταλλεία που ήταν δίπλα από τον πύργο. Κυρίως η χρησιμότητά του είναι ότι χρησιμεύε ως φρικτορία. Για να σωθούν μπαίνανε μέσα τα γυναικόπαιδα κυρίως και το σήμα το έπαιρναν από το πλαϊνό βουνό, όπου επειδή είχε μεγάλη ορατότητα σε ευρύτερο πεδίο στο πέλαγος, έδινε το σήμα έρχονται οι εχθροί και αμέσως μαζευόταν και μπαίναν όλοι μέσα. Ο καφές και τα δροσερά νερά σερβιρίστηκαν κάτω από τη σκιερή βεράντα. Η κουβέντα μας γύρω από την Άνδρο ζωήρεψε και σε λίγο ήρθε η τοπική ρακή φτιαγμένη από μούρο για να ζεστάνει πιο πολύ τη διάθεση, ακόμα και να σύρει τα βήματά μας σε μερικές στροφές αντριώτικου μπάνου. Αποχωριστήκαμε τον κύριο Δαρδανό, ενθουσιασμένοι για αυτά που πρόκειται να δούμε στο νησί. Μέσα σε λίγη ώρα κατόρθωσε να κάνει μεταδοτική τη θέρμη της φιλίας του και φύγαμε με το συναίσθημα ότι μόλις είχαμε αποκτήσει ένα φίλο, ο οποίος μάλιστα μέσα από τη δουλειά του δεν χάνει την ευκαιρία να διαλαλήσει τις ομορφιές του τόπου του, αλλά και να τον προστατεύσει από τις αλόγιστες ανθρώπινες αυθαιρεσίες. Έναν αθεράπευτο εραστή της Άνδρου. Δρόμο προς τον Μπατζή ξεδιπλώνονται στα δεξιά μας όμορφες αμμουδερές παραλίες. Το απλωτό ακρογιάλι του Αγίου Πέτρου, της Χρυσής Σάμου και η παραλία Κυπρή με κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά. Μια μικρή έκπληξη είναι η παραλία του Αγίου Κυπριανού με το ομώνυμο εκκλησάκι χτισμένο μέσα στην αγκαλιά της αμμουδιάς. Περνώντας και την τελευταία στροφή, αποκαλύπτεται μπροστά μας ένας οικισμός πανέμορφος. Το Μπατζή βρίσκεται στην νοτιοδυτική ακτή της Άνδρου και είναι ένα από τα πιο πολυσύχναστα μέρη του νησιού. Ο οικισμός βρίσκεται πάνω σε δύο λόφους που αγκαλιάζουν το ομώνυμο απάνεμο φυσικό κόλπο. Στον Μπατζή γοητευτήκαμε από τα γραφικά ασπροβαμμένα σπιτάκια με τις κεραμιδένιες στέγες και τα μικρά μπαλκονάκια που αντικρίζουν το μικρό λιμάνι και την υπέροχη παραλία, η οποία θεωρείται μια από τις καλύτερες του νησιού. Άνδρος και ιδιαίτερα τον Μπατζή υπήρξε από παλιά το επίκεντρο του ενδιαφέροντος των πρώτων τουριστών και ήταν ο τόπος που διαφήμισε την Ελλάδα σε άλλες χώρες, αφού εδώ γυρίστηκε ένα μεγάλο μέρος της ταινίας του Βασίλη Γεωργιάδη «Κορίτσια στον ήλιο». Η ταινία, με σενάριο υπογεγραμμένο από τον Ιάκωβο Καμπανέλη και μουσική του Σταύρου Ξαρχάκου, αφηγείται μια από τις πιο γνωστές ιστορίες αγάπης του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, αυτή του αθώου βοσκού και της όμορφης τουρίστριας, με φόντο την ελληνική επαρχία του 60. Από τότε όμως μέχρι σήμερα το Μπατζή έχει αλλάξει. Το όμορφο ψαράδικο χωριό συγκεντρώνει την κύρια τουριστική υποδομή της Άνδρου. Κοσμοπολίτικο, χωρίς όμως να χάνει το τοπικό του χρώμα, δεν υπάρχει επισκέπτης που θα έρθει και θα ξανάρθει μαγνητισμένος από τη μοναδική ομορφιά του.
Κάναμε βόλτα στην Προκυμαία, ήπιαμε τη δροσιστική μας όδα Σάριζα και κολυμπήσαμε στη μεγάλη παραλία του χωριού που είναι ένα πραγματικό στολίδι. Μην ξεχάσετε να ανεβείτε τα σκαλάκια που ξεκινούν από το κέντρο της Προκυμαίας και μετά από λίγο περπάτημα ανάμεσα σε δροσιές και νερά θα σας οδηγήσουν στην παλιά βρύση του οικισμού. Όπως είναι φυσικό, στον Μπατζή θα βρείτε όλες τις απαραίτητες υποδομές και ανέσεις σε ξενοδοχεία, διαμερίσματα, δωμάτια και μπαλκόνια με εκπληκτική θέα. Δεν λείπουν βέβαια και τα γραφικά ταβερνάκια, τα ουζερί και έχετε μια μεγάλη επιλογή για νυχτερινή διασκέδαση. Κάτι άλλο που δεν πρέπει να παραλείψετε όταν θα έρθετε στην Άνδρο είναι να δοκιμάσετε ένα από τα παραδοσιακά πιάτα, τη φουρτάλια, που θα τη συναντήσετε με πολλές εκδοχές. Η φίλη μας η Πόπη θα μας πει τη δική της. Καλώς ήρθατε στο νησί μας. Λοιπόν, η φουρτάλια προτιγανίζουμε τις πατατούλες, ωστόσο βάζουμε τα λουκάνικα μέσα μαζί με τη γλίνα να βγάλει το λίπος αυτό που αυτή είναι η ουσία της γεύσης, σε βάση περιπτώσει. Χτυπάμε τα αυγά, το δυόσμο, το αλάτι, το πιπεράκι και η φετούλα. Τα βάζουμε, το περιχύνουμε πάνω στις πατατούλες, τα αφήνουμε στη σιγανή φωτιά και μετά από 10 λεπτάκια τη γυρίζουμε και βγαίνει αυτό το υπέροχο φαγητό. Τα λουκάνικα βέβαια είναι δικής τους παραγωγής. Τα κάνουμε κάθε Οκτώβρη, είναι τα χειροσφάγια, σφάζουμε το χοιρινό. Μετά γεμίζουμε τα λουκάνικα με διάφορα μπαχαρικά και εξισμένο πορτοκάλι μέσα. Στη συνέχεια τα καπνίζουμε για 2 μέρες. Μετά από τις 2 μέρες που είναι καπνιστά τα βράζουμε και τα συντηρούμε μέσα στη γλίνα τους. Ό,τι καλό από ταβέρνα και εστιατόριο θα το βρείτε στον Μπατζή, στον κατάλευκο και γραφικό οικισμό της Άνδρου. Μετά τον Μπατζή, ο δρόμος αρχίζει να ανηφορίζει, προσφέροντας όλο και περισσότερες πανοραμικές εικόνες των μικρών νησιών και των δεντελωτών ακτών. Ένας ατέλειωτος πίνακας του ουρανού, μια απέραντη θαλασσογραφία. Αριστερά προς το βουνό ανηφορίζουν οι πέτρινες σκάλες των περιβολιών, ενώ στα δεξιά μας αναγνωρίζουμε τα ερείπια της παλιάς πρωτεύουσας της Άνδρου, της Παλαιόπολης, με το καταβυθισμένο λιμάνι. Λίγα χιλιόμετρα μετά, προς το εσωτερικό του νησιού και στο χωριό Πιτροφός, επισκεφτήκαμε το Μουσείο Ελιάς Κυκλάδων ή όπως αλλιώς ονομάζεται, ο Ελαιόμηλος Χέλμη. Το παλιό λιοτρίβι βρίσκεται στο ισόγειο ενός διόροφου παλιού πέτρινου κτηρίου και είναι ένα θαυμάσιο δείγμα της μικρής προβιομηχανικής ζωοκίνητης μονάδας εξαγωγής ελαιολάδου. Με επιμελημένη εξωτερική πρόσωψη και εσωτερική λιθοδομή, παρουσιάζει ενδιαφέροντα στοιχεία που απαντώνται στην αγροτική Άνδρο και χαρακτηρίζουν την αισθητική λειτουργικότητα της αρχιτεκτονικής των Κυκλάδων. Το 1997, ολόκληρο το κτίριο, κατοικία και παλιό λιοτρίβι, αγοράστηκε από τον ανδριώτη Δημήτρη Χέλμη, καταγόμενο από τον Πιτροφό, πολιτικό μηχανικό και σημερινό ιδιοκτήτη. Καλώς ήρθατε στο Μουσείο Ελιάς Κυκλάδων, στον Άνω Πιτροφό της Άνδρου. Το κτίριο αυτό χρονολογείται από το 1800 περίπου. Είναι ένα χαρακτηριστικό δείγμα κτηρίου αγροτικής κληρονομιάς και προβιομηχανικής τεχνολογίας. Αποτελούσε μια οικοτεχνική μονάδα παραγωγής ελαιολάδου πριν γίνει η βιομηχανοποίηση της παραγωγής. Το ελαιοτριβείο αυτό ξεχωρίζει από τα τυπικά ελαιοτριβεία της Άνδρου, που είναι συνήθως μονόχωρα, γιατί έχει ξεχωριστούς χώρους για το βόλι, όπου γίνονταν το άλωσμα του καρπού της ελιάς, για τον εργάτη ή την βίδα, όπου συνδυαζόταν ο πολτός και έβγαινε το λάδι,
για την αποθήκευση του λαδιού, όπου και διατηρούνται τα αυθεντικά πιθάρια, και τους χώρους όπου χρησιμεύαν για τους εργάτες. Το Μουσείο της Ελιάς, με το υποπτικό υλικό που διαθέτει, προσφέρει τη δυνατότητα στον επισκέπτη κάθε ηλικίας να προσεγγίσει πολιτισμικά το πολύτιμο προϊόν, αλλά και να εξοικειωθεί με τις παλιές και πατροπαράδοτες τεχνικές της παραγωγής του. Ο σημερινός ιδιοκτήτης Δημήτρης Χέλμης, ο οποίος διαμένει στον επάνω όροφο του κτηρίου, είναι πρόθυμος να ξαναγήσει επισκέπτες στο χώρο και να κάνει επίδειξη της λειτουργίας του ηλεκτριβείου. Χρειάζεται όμως να έχετε προηγουμένως συνεννοηθεί. Περπατώντας λίγο πιο πάνω, είδαμε να διασχίζει το χωριό το καταγεγραμμένο μονοπάτι νούμερο 9 και φτάσαμε στη βρύση του Μπαρμπέρι, η οποία πήρε το όνομά της από το πολύ παγωμένο νερό της που μοιάζει με το κοφτερό λεπίδι του Μπαρμπέρι. Φεύγοντας από τον Άνω Πιτροφό με τις καλύτερες εντυπώσεις για την ξενάγηση του Δημήτρη Χέλμη, φτάσαμε στη Μεσαριά. Η Μεσαριά ήταν άλλοτε το οικονομικό κέντρο του νησιού που φιλοξενεί τον ταξιάρχη Μιχαήλ, μια σπουδαία βυζαντινή εκκλησία χτισμένη το 1158. Οι Μένητες είναι ένα καταπράσινο χωριό με άφθονα τρεχούμενα νερά, περιβόλια και μεγάλα πλατάνια. Το όνομά του προέρχεται από τις νύμφες Μενάδες και είναι οι πηγές τους γνωστές σαν πηγές του Διονύσου, γιατί σύμφωνα με μια εκδοχή σε αυτή τη θέση ήταν το ιερό του Θεού και από την πηγή τις μέρες της γιορτής του έρεε κρασί. Οι πολλές βρύσεις με τα μαρμάρινα μπουσουνάρια, δηλαδή τις κεφαλές λιονταριών, ανάμεσα στα ιονόβια δέντρα, δημιουργούν μια σαγηνευτική εικόνα στα μάτια όλων μας. Πήραμε μικρές ενάσεις σε ενδιάμεσους σταθμούς, όπως το πέτρινο γεφύρι στο χωριό Αλαδινό και σε ένα πλάτωμα κάτω από το χωριό Φάλικα, για να απολαύσουμε τους περιστερώνες μέσα στη μαγευτική φύση της Άνδρου. Μπροστά μας απλώνεται η κοιλάδα της Μεσαριάς και η υπέροχη θέα οδηγεί το βλέμμα μας ως τη γραμμή του θαλασσινού ορίζοντα. Πίσω μας, γατζωμένο στην πλαγιά του Γερακώνα, βρίσκεται ένα από τα ομορφότερα βυζαντινά μοναστήρια της Άνδρου, η Ιερά Μονή Παναγίας Παναχράντου. Ανηφορήσαμε το δρόμο βιαστικά, ανυπομονώντας να γνωρίσουμε από κοντά όχι μόνο τον ηγούμενο πατέρα Ευδόκιμο, αλλά και να φτάσουμε έγκαιρα, γιατί πλησίαζε πια το μεσημέρι. Σύμφωνα με τον κώδικα της Μονής, το μοναστήρι χτίστηκε από τον αυτοκράτορα Νικηφόρο Φωκά την εποχή της εκστρατείας του κατά των Αράβων της Κρήτης και στο σημείο που ασκήτευαν δύο μοναχοί από τα Λάμυρα και είχαν εντοπίσει εκεί την εικόνα της Παναγίας. Ο πατέρας Ευδόκιμος, που ήρθε στο μοναστήρι σαν καλόγερος το 1957, αφιέρωσε τη ζωή του στην Παναγία και στην αναστήλωση του μοναστηριού. Όλα αυτά τα χρόνια κατάφερε να γίνει η Μονή έτσι όπως είναι σήμερα, φιλόξενη και ζεστή, και όντας ανθρώπινος και πάντα αληθινός, έγινε η πιο αγαπητή φυσιογνωμία της Άνδρου. Χαρά στη γυναίκα που θα πάρει ανδριώτη και αλλή στον άνδρα που θα πάρει ανδριώτησα. Αυτό το λένε γιατί είναι πολύ δαπανηρέ. Ναι, πολύ έξοδο. Και πολύ έξω. Εγώ με 55 χρόνια το γάμο με έχουν αγαπήσει ότι δεν είναι καλοί άνθρωποι. Είναι οι πιο τέλειοι άνθρωποι του κόσμου. Αλλά στις γυναίκες τους είναι τόσο πολύ καλοί που όταν ερχόταν στην ενορία που είμαι κόσμο, κάτσε. Πατέρα Ευδόκημε, τη γυναίκα μου τώρα την θέλω να είναι καθήμενη, ξεκούραστη και περιποιημένη, να την εχαρώ. Αφού έγινε 1, 2, 3, 5 χρόνια, έχει δίκιο. Είναι καλογυναικάδες και καλοσυγγενείς και στους κλαίους. Εγώ έχω περάσει όλα μου τα χρόνια εδώ στην Άνδρο τόσο ωραία, τόσο όμορφα, τόσο φιλόξενα, που ούτε από την πόρτα δεν βγω έξω. Μετά την πρώτη μας γνωριμία με τον πατέρα Ευδόκιμο και τις γλυκές κουβέντες του για τις ανδριώτισσες και τους ανδριώτες, περιηγηθήκαμε τους χώρους του μοναστηριού. Στο μοναστήρι φυλάσσεται η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας που είναι έργο του Ευαγγελιστή Λουκά.
αξιόλογα κοιμήλια, λείψανα διαφόρων Αγίων, καθώς και τμήμα της κάρας του Αγίου Παντελεήμονα που έφεραν από την Κωνσταντινούπολη το 1705, φυλάσσονται στο σκευοφυλάκιο της Μονής. Σημειώστε ότι στο μοναστήρι αυτό ήταν φυλακισμένος ο Παπουλάκος, ο μοναχός που χαρακτηρίζεται σαν ένας σύγχρονος απόστολος του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας και για τον οποίο υπάρχουν πλήθος μαρτυρίες αναφορικά με τα κηρύγματά του, τις προφητείες του και τα θαύματά του εν ζωή, ακόμα και μετά θάνατον. Ο Παπουλάκος, με την αντιεξουσιαστική του δράση, περνά μετά από πολλά χρόνια στους Αγίους της Ορθόδοξης Εκκλησίας και τιμάται την ημέρα της κοίμησής του 18 Ιανουαρίου. Η Μονή Παναχράντου είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου και γιορτάζει στις 15 Αυγούστου, όμως το μεγάλο πανηγύρι γίνεται του Αγίου Παντελεήμονα στις 27 Ιουλίου. Ο πατέρας Ευδόκιμος, λάτρης της καλής συντροφιάς, δεν χάνει την ευκαιρία να συζητήσει μαζί μας για τα εγκόσμια και για τα επουράνια, οδηγώντας μας στην κουζίνα, μια και είχε έρθει η ώρα του μεσημεριανού φαγητού. Σήμερα είναι η πρώτη ημέρα της νηστείας των Αγίων Αποστόλων. Έχω κάνει κολοκυθάκια νηστήσιμα, αλλά θα σας κάνω μία μακαρονάδα για να δείτε πώς γίνεται η μακαρονάδα, την οποία θα τη φάτε με ένα ειδικότερη. Αμύγδαλο και καρύδι αλεσμένο στο μπλέντερ και είναι πολύ νόστιμο. Θέλετε να δείτε πώς κάναμε τη σάλτσα κοπιάστη μπροστά. Η σάλτσα είναι πάρα πολύ καλή και νόστιμη, διότι γίνεται κάπως πικάντικη. Αυτή την έχω δείξει γύρω μαμαλάκι και έχει μεγάλη επιτυχία. Ανάλογα με τις μερίδες που θα κάνω, βάζω το λάδι. Κόβω το σκορδαλάκι μέσα, βάνουμε λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι, ρίχνω και λίγο αλευράκι. Θα βουρδίζετε αυτό, αυτή τρώγεται, δεν μας κάνει. Και αν μην καθαρώνω το αστί, θα βάλουμε το νερό. Η μαγειρική μας, λέει ο Πάτερ Ευδόκιμος, είναι πάνω απ' όλα υπόθεση αγάπης. Μαγειρεύοντας και αναλυσκόμενος κανείς μέσα σε κρεμμύδια, σκόρδα, κουτάλες και πυρούνες, πρέπει να αναλογίζεται ότι το κάνει με αγάπη για τον συνάνθρωπο, με πολύ μεγάλη χαρά και πνευματική αγαλίαση. Μόνο έτσι το φαγητό γίνεται καλό και ειδικά η μακαρονάδα που είναι το αγαπημένο του φαγητό. Δεν είναι διαφήμιση αυτό που θα πω, είναι ευχή και ευχαριστίες προς τα άτομα αυτά του Δημήτρη και ο Ματιός. Ο Δημήτρης είναι νιώπαλος, ήρθε εδώ, εγώ σφουγγάριζα τις αυλές εδώ, μπήκε μέσα, του λέω μεσημέρι δεν ερχόστε να φάνε μια μακαρονάδα μίσκο που είναι νότιμη. Εγώ δεν ήξερα τι ήταν, Η γυναίκα του γιατί πάτε μίσκο. Η αντρικό μοναστήρι μου, οι άντρες μιλούν εδώ, αυτοί εχιούμε. Και κάτσανε, φάγανε, και αφού φάγανε μου λένε πάτερ δεν μπορούμε να το σφέρουμε μία. Αυτό είναι ο Δημήτρης και η Ίκα. Τι είναι που θα σέξα. Εμάς ποτέ. Γιατί έχετε τίποτα με το Μίσκο. Πώς δεν έχουμε. Η κόρη του κυρίου Μίσκου και ο ευτυχής γαμπρός της συνεταίρου της εταιρείας. Από τότε έχουμε επισκέψεις και πηγείες να πάω το Πάσχα κάτω να με περιποιηθούν γιατί έχουν σπίτι εδώ και έρχονται και του στέλνει ό,τι θέλω και ό,τι βγάζει η εταιρεία. Η μακαρονάδα, αφού ανακατεύεται με κριτικό ελαιόλαδο από τα επιδέξια χέρια του πατέρα Ευδόκιμου, είναι έτοιμη για σερβίρισμα. Μας περίμενε όμως μια άλλη έκπληξη. Ο πατέρας Ευδόκιμος, λόγω της οικειότητας με τους ιδιοκτήτες της εταιρείας ζυμαρικών, μας διηγήθηκε με τον μοναδικό του τρόπο την ιδέα μιας από τις διαφημιστικές ατάκες που άφησαν εποχή στην ελληνική τηλεόραση και ξεκίνησε μετά από επίσκεψη της οικογένειας σε κάποιο μοναστήρι. Κύριε Μίσκο, εμείς έχουμε και ανάγκη, εγώ λέει προς το πεις, έχω βγάλει την αποφασή μου. Θα σας στέλνω μακαρόνια να έχετε να τρώτε όλη σας τη ζωή. Και πραγματικά, φεύγοντας, βγήκε ο ηγούς στο μπαλκόνι και φωνάζει του Ακάκιου με το μουλάρι που τον συνόδευε «Ακάκιε!» ακούγοντας τα βουνά.
μην ξεχάσεις τα μακαρόνια να είναι μίσχος. Και από τότε την έχουμε επαναλάβει και την ξαναβγάλει τα γέννη. Η λαχταριστή μακαρονάδα σερβίρεται με ιεροτελεστία μέχρι να φτάσει επιτέλους στο μοναστηριακό τραπέζι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τη γεύση της θα τη ζήλευε και ο καλύτερος σεφ, που σίγουρα δεν μπορεί να ανταγωνιστεί την αγάπη και την απλότητα της φιλόξενης φυσιογνωμίας του πατέρα Ευδόκιμου στη μονή της Παναχράντου στην Άνδρο. Θέλετε να προωθήσετε την επιχείρησή σας σε μια αναπτυσσόμενη και πολλά υποσχόμενη αγορά? Το Discover Greece είναι εδώ και σας ανοίγει την πόρτα στην αγορά της Ρωσίας. Discover Greece, το ρωσόφωνο, επαγγελματικό και τουριστικό δίκτυο, τηλεόραση και ίντερνετ που προβάλλει την Ελλάδα, τον τουρισμό και τον πολιτισμό της, καθώς και τις ελληνικές εταιρείες κάθε εμπορικού ενδιαφέροντος στη ρωσική επικράτεια. Πληκτρολογήστε www.discovergreece.ru. Ένα πλήθος από ελληνικές επιχειρήσεις διεισδύουν στην αγορά της Ρωσίας, στις χώρες της κοινοπολιτείας ανεξάρτητων κρατών και στο ρωσικό ίντερνετ. www.discovergreece.ru. Νούμερο 1 στη μεγαλύτερη μηχανή αναζήτησης της Ρωσίας. Καταχωρήστε την επιχείρησή σας στον web οδηγό www.discovergreece.ru και αποκτήστε μια εξειδικευμένη υπηρεσία Internet Marketing σε ευρεία μάζα χρηστών, υποψήφιων Ρώσων επισκεπτών και επιχειρηματιών που ενδιαφέρονται να συνάψουν εμπορικές σχέσεις με την Ελλάδα. www.discovergreece.ru. Μια σοφή και επικερδής επένδυση. Η χώρα σήμερα ήταν ζωγραφισμένη με χρώματα λιτά και διάφανα, σαν να είχε ζαλιστεί από τη χθεσινή λιακάδα. Οι αχνές φιγούρες των σπιτιών της μας θυμίζουν τις ασπρόμαυρες φωτογραφίες της Σέλκε Γκάιγκερ, της Γερμανίδας καλλιτέχνηδας που λάτρεψε όσο κανείς άλλος την Άνδρο. Όπως και να είναι όμως, με λιακάδα ή με συννεφιά, η χώρα, η πρωτεύουσα του νησιού, κρατά τα διαφιλονίκητα σκύπτρα της αρχόντισσας του Αιγαίου. Χτισμένη πάνω σε χερσόνησο, καταλήγει στο μικρό νησάκι που πάνω του είναι χτισμένο το μεσαιωνικό κάστρο. Τα νεοκλασικά και νησιώτικα σπίτια της, τα στενά δρομάκια, τα μουσεία και οι παραλίες της συνθέτουν την ιδηλιακή εικόνα αυτού του πανέμορφου οικισμού. Στη χώρα δεν κυκλοφορούν αυτοκίνητα και έτσι δώσαμε ραντεβού με τον αρχιτέκτονα κύριο Νίκο Βασιλόπουλο που θα μας ξαναγήσει στον όμορφο οικισμό στην πλατεία του Γυροκομείου. Τη μεγάλη πλατεία σηματοδοτούν οι πρωτομοί του Ανδρέα Εμπειρίκου με τη συμβολική επιγραφή «Ταξιδευτής και επιστροφεύς» και το κτίριο του Γυροκομείου χτισμένο το 1894 με δωρεά του Κωνσταντίνου Εμπειρίκου. Αμέσως μετά την πλατεία ξεκινά ο πεζόδρομος, η οδός Εμπειρίκου που βρίσκονται τα εμπορικά καταστήματα της χώρας. Ανάμεσά τους βρήκαμε μικρά μαγαζάκια με όλα τα παραδοσιακά προϊόντα της ανδριώτικης γης και μπήκαμε στον πειρασμό να δοκιμάσουμε τα μυρωδάτα με ανθόνερο, αμυγδαλωτά και τα γευστικότατα καλτσούνια. Στη συνέχεια περάσαμε μπροστά από τη βυζαντινού ρυθμού εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου με τον όμορφο κήπο και καταλήξαμε στην περίφημη πλατεία Καΐρη όπου χτυπάει η καρδιά της χώρας. Εδώ δεσπόζει η πρωτομή του λόγιου Θεόφιλου Καΐρη, έργο του Γλύπτη Μπονάνου που στήθηκε στην πλατεία το 1912, ενώ δίπλα του βρίσκεται το Αρχαιολογικό Μουσείο της Άνδρου. Γύρω τους βρίσκονται οι καφετέριες, ουζερί και ζαχαροπλαστεία, τα οποία το καλοκαίρι γεμίσουν από κόσμο που απολαμβάνει τη σκιά των πλατανιών.
Δεξιά της πλατείας Καΐρη ξεκινούν κατηφορικά σκαλιά που οδηγούν στην εκκλησία της Παναγίας Θεοσκεπάστου και στην αμμουδερή ακτή του Παραπόρτη. Τα άλλα σκαλιά στην αριστερή της πλευρά οδηγούν στο Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης και στο εκκλησάκι της Αγίας Θαλασσινής. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο της χώρας, που ιδρύθηκε χάρη στο φιλότεχνο ζευγάρι Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή, εκτίθενται πολύ σημαντικά ευρήματα από το εντυπωσιακό πολιτιστικό παρελθόν του νησιού. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει το άγαλμα του Ερμήτη Σάνδρου, ένα θαυμάσιο αντίγραφο των ελληνιστικών χρόνων που βρέθηκε το 1832 σε ένα χωράφι της Παλαιόπολης. Το 1842 το άγαλμα αγοράστηκε από τον Όθωνα έναντι 200 διστήλων και δωρήθηκε στο Εθνικό Μουσείο. Το 1981 μεταφέρθηκε οριστικά στην Άνδρο και από τότε κοσμεί το αρχαιολογικό της μουσείο. Το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης ανήκει στο Ίδρυμα Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή. Πρόκειται για ένα μουσείο με διεθνή ακτινοβολία που εγκαινιάστηκε το 1979. Το μουσείο σχεδιάστηκε με σκοπό να παρουσιάσει την ολοκληρωμένη συλλογή των έργων του Ανδριώτη Γλύπτη Μιχάλη Τόμπρου, την οποία ο ίδιος κληροδότησε στη γενέτειρά του. Στη συνέχεια τα εκθέματα εμπλουτίστηκαν με μέρος της συλλογής του Ιδρύματος, που αποτελείται από περισσότερα από 300 έργα διακεκριμένων Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών. Το πρώτο αυτό τμήμα του μουσείου αποτελεί σήμερα την παλιά πτέρυγα και λειτουργεί ως γλυπτοθήκη. Αυτό που προέβαλε και καθιέρωσε το μουσείο και την Άνδρο στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο είναι οι περιοδικές εκθέσεις μεγάλων καλλιτεχνών του αιώνα μας που το Ίδρυμα διοργανώνει κάθε καλοκαίρι από το 1986 μέχρι και σήμερα, αποτελώντας σημαντικά γεγονότα για τον κόσμο της τέχνης. Ακόμα και αν σε κάποιον δεν αρέσει η μοντέρνα τέχνη, ας μην το θεωρήσει χάσιμο χρόνου, το μάτι του και η ψυχή του θα γεμίσει ομορφιά και το μυαλό του γνώσης, καθώς θα λάβει μέρος σε μια υπέροχη ξενάγηση που κάνουν οι άνθρωποι του μουσείου σχετικά με τον καλλιτέχνη που παρουσιάζουν εκείνη την περίοδο. Συνεχίζοντας το κατέβασμα από τα σκαλιά της αριστερής πλευράς, σταματήσαμε να δούμε το εκκλησάκι της Παναγιάς της Θαλασσινής που είναι χτισμένο πάνω σε βράχο. Πίσω του φαίνεται ο φάρος Τουρλίτης, χτισμένος το 1887 πάνω σε βράχο μέσα στη θάλασσα του Νυμποριού. Ο σημερινός φάρος είναι μια πιστή ανακατασκευή του παλιού πέτρινου φάρου, ο οποίος είχε καταστροφεί κατά το παρελθόν. Να είμαστε πάλι στη θορυβότη πλατεία Καΐρη. Μπροστά μας, κάτω από την πύλη, ξεκινά ο πλακόστρωτος δρόμος. Εδώ βρισκόταν η είσοδος του κάτω κάστρου, που ήταν η μοναδική είσοδος του οχυρωματικού οικισμού της χώρας. Η πύλη ήταν διπλή και θολωτή και ονομάζεται πόρτα ή οξόπορτα. Ο δρόμος κάτω από την πόρτα είναι στενός και περνάει από στοές, καμάρες και κρίνες, ενώ τα βενετσιάνικα στοιχεία του αναμειγνύονται με τα νεοκλασικά στα περισσότερα σπίτια του οικισμού. Ακολουθήσαμε στα δεξιά μας το στενάκι που θα μας οδηγήσει στη Θεοσκέπαστη, που είναι η πολιούχος εκκλησία της χώρας. Η χρονολογία κατασκευής της, σύμφωνα με επιγραφή, αναφέρεται το 1555. Κατά τον Ανδριώτη ιστορικό Δημήτρη Πασχάλη, λέγεται ότι χτίστηκε σε θέση παλαιότερου βυζαντινού ναού. Σήμερα σώζονται μερικά μόνο από τα μαρμάρινα μέλη εκείνης της εποχής. Η εικόνα της Παναγίας Θεοσκέπαστης θεωρείται θαυματουργή και η εορτή της πραγματοποιείται με ιδιαίτερη επισημότητα και λαμπρότητα. Από τον προαύλιο χώρο της εκκλησίας απλώνεται μπροστά μας η συνοικία Παραπόρτη με την ομώνυμη αμμουδερή παραλία. Περπατώντας στα στενάκια του οικισμού συνειδητοποιείς γιατί είναι η Άνδρος αρχοντικό νησί. Το αντιλαμβάνεσαι στα περίτεχνα καπετανόσπιτα, στις εκκλησιές της και στα καλντερίμια της, που είναι μεν πλακόστρωτα και πλαισιωμένα από ασβεστομένους τοίχους και λουλουδιασμένες αυλές, σου δημιουργούν όμως την αίσθηση πως δεν μοιάζουν με τα άλλα των υπόλοιπων κυκλάδων. Μοιάζουν σαν να είναι φτιαγμένα από κάποιο άλλο, πιο ακριβό υλικό. Περπατήσαμε στην οδό Αγίου Νικολάου με το ομώνυμο εκκλησάκι, περάσαμε από τον Άγιο Αθανάσιο
Είδαμε το σπίτι όπου έζησε ο Θεόφιλος Καΐρης και σήμερα είναι επισκέψιμο μουσείο. Ανεβαίνοντας λίγο πιο πάνω, φτάσαμε στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, τον σημερινό καθεδρικό ναό της χώρας. Ο κ. Βασιλόπουλος μας εξηγεί ότι ο ναός χτίστηκε περί τα μέσα του 16ου αιώνα, την εποχή της μεταστροφής των Φράγκων αρχόντων από τον καθολικισμό προς την Ορθοδοξία. Ο ναός ανεγέρθηκε οριστικά μετά την απελευθέρωση στην τελική του μορφή, τη σημερινή βασιλική με τα εντυπωσιακά καμπαναριά. Από τον πρώτο ναό ίσως να προέρχεται και η εντυχισμένη μαρμάρινη αναπαράσταση τύπου εικόνας του Αγίου Γεωργίου με την υπόμνηση της ανακαινήσεως εν έτη Σωτηρίου 1786. Η Άνδρος, κατοικημένη από Ρωμαίους, Φράγκους και Οθωμανούς, έγινε στις αρχές του 20ου αιώνα μια μεγάλη ναυτική δύναμη. Όλες αυτές οι επιρροές άφησαν τα σημάδια τους επάνω της. Το καθολικό μοναστήρι, που ιδρύθηκε από καπουτσίνους μοναχούς, έμεινε γνωστό ως Φραγκομονάστηρο ή το μοναστήρι του Σαν Μπεναρδί. Ο ναός του Αγίου Ανδρέα ήταν ο καθεδρικός ναός των Καθολικών και πολιούχος του κάτω κάστρου, με την κατοικία του Λατίνου Επισκόπου δίπλα της. Το παλάτι και η εκκλησία της Παλατιανής είναι άλλο ένα δείγμα της φραγκοκρατίας. Όλα τα στενάκια οδηγούν στον κεντρικό πεζόδρομο που καταλήγει στη συνοικία της Καμάρας ή Ρίβας και στην πλατεία του Αφανούς Ναύτη που ορίζει και το τέλος της σημερινής πόλης. Το γλυπτό του Αφανούς Ναύτη ατενίζει το πέλαγος σαν να περιμένει το επόμενο μπάρκο του. Φιλοτεχνήθηκε από τον Ανδριώτη γλύπτη Μιχάλη Τόμπρο. Η επιβλητική μορφή του στο χώρο και στο χρόνο σηματοδοτεί τη χώρα, επιβάλλοντας με την παρουσία του την αέναη σχέση των Ανδριωτών με τη θάλασσα. Το Ναυτικό Μουσείο δημιουργήθηκε το 1972 και περιέχει εκθέματα που αφορούν στη μακροχρόνια ναυτική παράδοση του νησιού. Ένα πέτρινο γεφύρι ενώνει τη Χερσόνησο της χώρας με τη μικρή νησίδα όπου βρίσκονται τα ερείπια του Μέσα Κάστρου. Η χώρα μας χάρισε πλούσια αισθητικά ερεθίσματα και το οπτικό μας πεδίο γέμισε από τις αρχιτεκτονικές γραμμές των άσπρων κυκλαδίτικων σπιτιών, χάιδεψε τις απέναντι πλαγιές και χάθηκε στο γαλάζιο της θάλασσας. Αν έρθει το βράδυ και ανάψουν τα φώτα της, η χώρα μοιάζει με τη φιλόξενη και αρχοντική οικοδέσποινα που θα καλοδεχτεί και θα περιποιηθεί τους καλεσμένους της. Τα στενάκια γεμίζουν με κόσμο και οι λαμπερές βιτρίνες των μικρών μαγαζιών της ξεμυαλίζουν τους επισκέπτες. Η σημερινή μας μέρα θα τελειώσει στο Παραπόρτι, στην εξοχική ταβέρνα που δεν τη βρίσκει σε τουριστικούς οδηγούς, αρκεί μόνο να ρωτήσεις κάποιον από τους ντόπιους. Η κυρία Όλγα θα μας μαγειρέψει την πρωτότυπη εκδοχή της φουρτάλιας, αλλά και μια άλλη ανδριώτικη συνταγή, τα κολοκυθολούλουδα. Η φουρτάλια είναι συνώνυμο της ομελέτας, μόνο που εδώ η εμπειρία και η δημιουργική φαντασία της κυρίας Όλγας έχει κάνει θαύματα. Βρισκόμαστε στο Παραπόρτι, στο Αλέκο του Καλιβρούση το μαγαζί, που είναι μια υπέροχη ταβέρνα και κάνουμε την παραδοσιακή φουρτάλια, που αποτελείται από πατάτες, τις κόβω με ροδέλες, τα λουκάνικα τα ντόπια τα χωριάτικα, τα αυγά τα δικά μας τα χωριάτικα, αλάτι, λίγη ρίγανη, λίγο δυόσμο. Η φουρτάλια είναι μια ομελέτα με πατάτες και λουκάνικα. Τα μυστικά της όμως είναι δύο. Το πρώτο είναι ότι δεν έχει λάδι, αλλά γλύνει από το χοιρινό, και το δεύτερο ότι δεν βάζουμε τα λουκάνικα μέσα γιατί μαυρίζει. Είναι βασικά μια απλή συνταγή που τα μυστικά της ανδριώτικης κουζίνας την αναβαθμίζουν σε μοναδική γευστική εμπειρία. Αυτή είναι η κολοκυθόνδη. Φτιάχνουμε κουρκούτι με σόδα, ρίχνουμε δυόσμο, λίγη ρίγανη,
αλάτι. Το χτυπάμε. Τα κολοκυθολούλουδα της κυρίας Όλγας χορεύουν στο καυτό ελαιόλαδο μέχρι να ροδίσουν και τραγανά να συμπληρώσουν το σημερινό μενού. Στη γραφική ανδριώτικη ταβέρνα σερβίρονται όλες οι παραδοσιακές γεύσεις από ντόπια υλικά. Ο κύριος Αλέκος ψήνει με περισσή φροντίδα τα κρεατικά, τα παϊδάκια, την πανσέτα και τα μπιφτέκια που θα συμπληρωθούν και αυτά στο τραπέζι μας. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της κουζίνας της είναι ότι μοιάζει σαν να τρως στο σπίτι σου. Όλα τα φαγητά της κυρίας Όλγας έχουν σπιτική αίσθηση και καταλαβαίνεις ότι είναι μαγειρεμένα όχι μόνο με πολλή αγάπη, αλλά και με αγνά προϊόντα από τα περιβόλια και τα κτήματα του Κυραντώνη του συζύγου της. Την υγειά μας. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό να περνάτε. Το επόμενο πρωί μας βρήκε στον Υμποριό, την παραλία που είναι δίπλα στη χώρα. Παλαιότερα ήταν το λιμάνι της Άνδρου. Η ονομασία Νυμποριό, που υπάρχει και σε άλλα νησιά, απαντάται μόνο σε τόπους όπου κυριάρχησαν για χρόνια οι Βενετοί και τα φράγκικα τάγματα των υποτών του Αγίου Ιωάννη και της Μάλτας. Η αμμουδερή παραλία του φιλοξενεί τους καλοκαιρινούς επισκέπτες της χώρας, όμως όλη σχεδόν τη διάρκεια του χρόνου θα δείτε κύκνους να ξεκουράζονται στα ήρεμα και καθαρά νερά της. Η περιήγηση του νησιού μέσα από τις πολυάριθμες τροφές και τα νεβοκατεβάσματα στα βουνά μας φέρνει σε επαφή με πανέμορφα χωριά. Ο όρμος του Κορθείου, ο Γυαλός όπως προτιμούν να τον λένε οι κάτοικοί του ή απλώς Κόρθη για την υπόλοιπη Άνδρο, υπήρξε όπως και άλλες παραλιακές κομμοπόλεις καραβοστάσι της περιοχής. Εξυπηρετώντας παλαιότερα τα ταξίδια προς την πόλη και τη Σμύρνη, εξελίχθηκε σε τοπικό εμπορικό και βιοτεχνικό κέντρο. Σήμερα είναι ένας παραδοσιακός οικισμός που επικεντρώνει την τουριστική κίνηση της περιοχής. Αξιοθέατα του χωριού είναι η πλατεία με την εκκλησία του Αγίου Νικολάου και το μικρό λαογραφικό μουσείο. Χαρακτηριστικό γνώρισμα των κατοίκων είναι η φιλοξενία, όπως το διαπιστώσαμε κι εμείς, από την προθυμία και την ευγένεια του κυρίου Γιάννη Μάνεση, ξενοδόχου της περιοχής, να μας περιηγηθεί στις κοντινές ομορφιές. Πρώτα πήγαμε στη διάσημη παραλία της Γριάς στο Πίδημα. Η παραλία απέχει 2 χιλιόμετρα από τον όρμο του Κορθείου και είναι ιδιαίτερα γνωστή όχι μόνο για τη φυσική ομορφιά της, αλλά και για τη δημόδη παράδοση γύρω από το όνομά της. Ο μεγάλος όρθιος βράχος, μήκους 15 μέτρων που υψώνεται στα ρηχά νερά, υπήρξε εύλογη πρόκληση για τη λαϊκή φαντασία. Η φυσική σκιά που σχηματίζουν οι βράχοι επιτρέπει να καθίσεις όλη την ημέρα χωρίς να κουβαλάς τίποτε άλλο εκτός από πετσέτα και νερό. Συνεχίζοντας την περιήγησή μας στην Άνδρο, ανεβήκαμε στο χωριό Αηδόνια και μέσα από την καταπράσινη φύση φτάσαμε σε μια σκεπαστή μαρμάρινη κρίνη. Από τους 3 κρουνούς τρέχει χειμώνα καλοκαίρι κρυστάλλινο δροσερό νερό. Το νερό ξεκινά από εδώ, σχηματίζοντας ριάκια και καταράκτες για να ολοκληρώσει τη διαδρομή του στον κάμπο του Κορθείου. Συνεχίσαμε και από την άλλη μεριά του χωριού, περπατώντας μέσα σε οποροφόρα δέντρα, μυλιές, ροδιές και κάπαρες για να δούμε αγκαλιασμένα τα 2 εκκλησάκια. Το πέντρινο του Αγίου Ιωάννη με το κυπαρίσι στη στέγη και το κατάλευκο της Θεοσκέπας της ακριβώς δίπλα του. www.discovergreece.ru. Νούμερο 1 στη μεγαλύτερη μηχανή αναζήτησης της Ρωσίας. Ταξιδεύουμε τώρα προς την αντίθετη πλευρά. Η Άνδρος, η ιδρούσα της αρχαιότητας, είναι μάλλον η πιο τυχερή από όλα τα Κυκλαδονήσια. Η
Η ενδοχώρα της, κατάφυτη από πράσινο και πλούσια σε πηγές με άφθονο δροσερό νερό, ξαφνιάζει σε κάθε χιλιόμετρο τον ανυποψίαστο ταξιδιώτη. Οι Στενιές, το ονομαστό πανέμορφο καπετανοχώρι της Άνδρου, είναι το πιο πικροκατοικημένο χωριό του νησιού. Σκαρφαλωμένο σε κατάφυτη πλαγιά, χτισμένο αμφιθεατρικά σε προνομιούχα τοποθεσία, διαθέτει μια υπέροχη πανοραμική θέα στο Αιγαίο. Το χωριό τον προηγούμενο αιώνα γνώρισε μεγάλη ακμή όσον αφορά στο εμπόριο, λόγω των κατοίκων του που ήταν κυρίως ναυτικοί. Η αμμουδερή παραλία Γιάλια, σε μικρή απόσταση από το χωριό, είναι πανέμορφη και με γαλαζοπράσινα νερά. Στις Στενιές είδαμε το γεφύρι του Λέοντος, ένα ιστορικό διατηρηταίο μνημείο που αποτελεί μέρος του πύργου του Μπι στην Μπουβελά, που βρίσκεται στην απέναντι πλαγιά. Ακολουθήσαμε το μονοπάτι δίπλα στις όχθες του ποταμού και περνώντας για άλλη μια φορά ανάμεσα σε κρυφές ομορφιές του νησιού, φτάσαμε στο εντυπωσιακό πενταόροφο ερείπιο της Φάμπρικας. Ο κύριος Αργύρης Αντώνογλου, συνταξιούχος ναυτικός που μας συνόδευσε μέχρι εδώ, μας λέει ότι ο μήλος είναι ένας ενδιαφέρον συνδυασμός ατμόμηλου και νερόμηλου, ένα σπάνιο κατάλοιπο της πρώτης φάσης εκβιομηχάνησης της αλευροβιομηχανίας στην Ελλάδα. Ο αλευρόμηλος χτίστηκε το 1876 από τον Κωνσταντίνο Εμπειρίκο, επεξεργάζοντας το στάρι που εισήγαγε με δικά του καράβια από τη Ρουμανία και διοχέτευε τα παρασκευασμένα προϊόντα στην εγχώρια και εξωτερική αγορά. Είναι δυνατό το νερό στην Άνδρο, πιο δυνατό από τον αέρα, και προσφέρει ενεργειακά αποθέματα στις προβιομηχανικές εξελίξεις του τόπου. Ακόμα και η φάμπρικα του Εμπειρίκου με τη δύναμη του νερού λειτουργήσε για να αλέσει το στάρι και με τη δύναμη του άλλου νερού, του θαλασσινού, ταξίδεψε τα προϊόντα του στον κόσμο. Η φάμπρικα ως ατμόμηλος και μακαρονοποιείο λειτουργήσε επιτυχώς πριν μεγαλώσει ο ανταγωνισμός από τους μήλους της Σύρου και του Πειραιά μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1930. Ο μήλος Εμπειρίκου είναι χαρακτηρισμένος ως ιστορικό διατηρηταίο μνημείο από το 1991. Σήμερα σώζονται ακίνητοι και σκουριασμένοι η τεράστια σιδερένια φτερωτήτου, η εξωτερική τείχη και κάποια παλιά μηχανήματα. Ευχή των κατοίκων των Στενιών, μας λέει ο κύριος Αργύρης, είναι να βρεθεί μια ήπια και εφικτή λύση αξιοποίησης του μήλου, εντάσσοντας το βιομηχανικό μνημείο στο πλούσιο πολιτιστικό και φυσικό περιβάλλον του νησιού. Η διαδρομή μας συνεχίζεται ακόμα ψηλότερα, στην ενδοχώρα της Άνδρου, και σταματήσαμε στο χωριό Απίκια. Τα Απίκια, όπως και οι Στενιές, έχουν το ίδιο μαγευτικό πανόραμα προς τη θάλασσα του Αιγαίου. Το χωριό είναι γνωστό από την πηγή Σάριζα και από την Πιθάρα, ένα βιότοπο εκπληκτικής ομορφιάς με λίμνες και καταράκτες. Ανεβήκαμε τα σκαλιά που μας οδήγησαν στη μαρμάρινη και θολοσκέπαστη κρίνη της Άρισας, από την οποία τρέχει αδιαλείπτως ιαματικό νερό. Η ευτυχισμένη μαρμάρινη ανάγλυφη πλάκα είναι διακοσμημένη από το λαϊκό τεχνίτη με κυπαρίσια, ανθοφόρο αγγεία, ρόβακες και μια οικοσηματικού τύπου παράσταση. Εντυπωσιακό το λιοντάρι στην έξοδο του νερού σε προκαλεί να απλώσεις τις χούφτες σου και να δροσιστείς. Το νερό της πηγής, εκτός του ότι είναι επιτραπέζιο, εύγευστο, ελαφρύ και αναζωογονητικό, είναι και ιαματικό, κατάλληλο για ποσιθεραπεία. Οι θεραπευτικές ενδείξεις του καθορίστηκαν για παθήσεις του στομάχου, του ύπατος, των χοληφόρων και του ουροποιητικού συστήματος. Και επειδή τον κόσμο τον γνωρίζεις περπατώντας, που λέει και ένα τραγούδι, η Άνδρος αποτελεί τον παράδεισο του πεζοπόρου. Με διάθεση εξερεύνησης και εξοπλισμένοι με φωτογραφικές μηχανές και κάμερες, ξεκινήσαμε για την Πιθάρα. Ελπίζω τουλάχιστον να βρούμε νερό. Περπατήσαμε το στενό μονοπάτι ανάμεσα από τα περιβόλια των σπιτιών. 10 λεπτά μας είπανε, αλλά σίγουρα εμείς κάναμε το διπλάσιο χρόνο. Ένας ολόκληρος κόσμος που έχει ξεχαστεί από τους ανθρώπους της πόλης ξεδιπλώνεται μπροστά μας. Κατσικούλες, νερά, ριάκια, τρομαγμένες άβρες που τρέχουν να κρυφτούν. Ένα ελαφρύ αεράκι φλιαρούσε στα φύλλα των δέντρων που σιγά σιγά άρχισε να το σκεπάζει η βοή του νερού που πέφτει από ψηλά.
Μπροστά μας απλώνεται ένα θέαμα εκπληκτικό. Ένας μοναδικός σχηματισμός με μικρούς καταράκτες, με φυσικές λίμνες και ριάκια που μπορεί κανείς να τον χαρεί ακόμα και κολυμπώντας, αφού η ποσότητα του νερού είναι σχεδόν όλο το χρόνο αρκετή. Η Πιθάρα είναι ένας προορισμός που αξίζει να τον προγραμματίσετε μια από τις μέρες των διακοπών σας. Ο καταράκτης που παίρνει το νερό δίπλα του σε προκαλεί να χαλαρώσεις και να αφήσεις πίσω σου όποια κακή σκέψη. Χαλαρώστε γιατί το έχουμε ανάγκη. ...4,5 χιλιόμετρα μετά το χωριό Απίκια επισκεφτήκαμε το μοναστήρι του Αγίου Νικολάου. Το μικρό προσκυνητάρι αναφέρει την πλήρη ονομασία της μονής. Ιερά Πατριαρχική και Σταυροπηγιακή Μονή του Αγίου Νικολάου του Εν Μύρης εις Στασόρας. Η μονή ιδρύθηκε το 1540 και βρίσκεται μέσα σε χαράδρα επάνω από την κοιλάδα του Άχλα. Η θέση που βρίσκεται με την επωνυμία εις Στασόρας δόθηκε εκ του γεγονότος ότι κάθε χρόνο τη Μεγάλη Παρασκευή προσήρχονται οι άρχοντες και οι ναυτικοί της Άνδρου να παρακολουθήσουν την ακολουθία των μεγάλων βασιλικών ορών και γι' αυτό το λόγο παρέμεινε και η τοπονυμία. Η μονή είναι περιτυχισμένη με ψηλά τείχη και στο προαύλιό της φιλοξενεί πηγή με θαυματουργό αγίασμα που αναβλύζει επί σειρά αιώνων. Το 1740 με πατριαρχικό συγγύλιο του νεόφυτου Κωνσταντινουπόλεως γίνεται σταυροπηγιακή. Το καθολικό της μονής είναι τύπου σταυροειδούς και είναι επενδεδημένο εξωτερικά με πέτρα Θημιανούση και της Χίου λόγω της φιλίας και της ανταλλαγής υλικών των δύο ναυτικών νησιών της Άνδρου και της Χίου. Στο εσωτερικό εκτός των άλλων φυλάσσονται η θαυματουργή και μυροβλίζουσα εικόνα της Θεοτόκου, η ρίζης του Ιεσέ, προερχόμενη τον 16ο αιώνα από τον ναό των Βλαχερνών της Κωνσταντινούπολης και η εικόνα του Αγίου Νικολάου του 17ου αιώνα και ντυμένη με μετάξι και τρίχες από τα μαλλιά της μοναχής Λεοντίας της Μυρναίας. Το μοναστήρι διαθέτει εκκλησιαστικό κοιμηλιοφυλάκιο και διαφυλάτει την τίμια κάρα του Αγίου Νικολάου του Ενβουνένης, λείψανα Αγίων, έργα εκκλησιαστικής τέχνης και ανεκτήμητους θησαυρούς. Εορτάζει στις 9 Μαΐου, 6 Δεκεμβρίου και 20 Ιουλίου. Come da porta picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da viene in capo di I love you. Αποφασισμένοι να εξερευνήσουμε ένα άγνωστο κομμάτι της Άνδρου, να σκονιστούμε στο χωματόδρομο αλλά και να διανυκτερεύσουμε στη γη της επαγγελίας του Μάκη Πατζόπουλου, πήραμε το δρόμο από την Βουρκωτή προς τα Άχλα χωρίς να ξέρουμε τι μας περιμένει. Μας περίμενε μια διαδρομή 8 χιλιόμετρων σε ένα ανώμαλο δρόμο που κάθε κακός χωματόδρομος οχριά μπροστά του. Βράχια, χαλίκια, κοτρώνες, λακκούβες και όλα αυτά ενώ κοιτάς από κάτω το κενό. Ευτυχώς είχαμε αλλάξει το μικρό αυτοκίνητο με τζιπ. Κάποια στιγμή ανάμεσα στα κατσάβραχα και τα κουνήματα του τζιπ ξεπρόβαλε ο Άγιος Μάμας, μετόχη του μοναστηριού του Αγίου Νικολάου. Ένα μεγάλο πέτρινο κτίσμα περικυκλωμένο από πανύψηλα τείχη με πολεμίστρες που θυμίζει περισσότερο ενετικό κάστρο παρά ελληνοορθόδοξη μονή και για το οποίο ακούσαμε να εξιστορούν οι ντόπιοι ένα σωρό παράξενες και περίεργες ιστορίες. Μετά από ένα 20λεπτο ασταμάτητου χοροπηδήματος στο αμάξι αγανακτήσαμε. Πού είναι επιτέλους αυτή η παραλία? Δεν βλέπουμε τίποτα στον ορίζοντα. Μήπως πάμε λάθος? Πού είναι τα σπιτάκια? Μήπως να ερχόμαστε με το καΐκι από τη χώρα? Λίγα λεπτά μετά πήραμε μια στροφή και αμέσως η παραλία Άχλα έδειξε το μεγαλείο της. Όλοι οι σχηματισμοί της ανδριώτικης φύσης σε πλήρη έκταση. Βουνά, κοιλάδες, πλατάνια, ένα ποτάμι να μαρτυρά το ταξίδι του νερού, 8 πέτρινα σπιτάκια, ότι μπορεί να υπάρχουν κι άλλοι άνθρωποι και στο βάθος ένα τεράστιο τυρκουάζ. Μια παραλία μυστική και απόμερη. Σύνολο διαδρομής μέχρι στιγμής 1 ώρα, με τη μισή ώρα να δοκιμάζουμε το 4x4.
Φιλοξενούμενοι από το Μάκη Πατζόπουλο, τον ιδιοκτήτη του μικρού οικολογικού χωριού, διανυκτερεύσαμε στα πέτρινα σπιτάκια και την αυριανή μέρα θα εξερευνήσουμε την περιοχή. Τα σπιτάκια, χτισμένα με ντόπια υλικά, είναι πλήρως εναρμονισμένα με τη φύση. Η αισθητική τους απλή, γήινη, ανδριώτικη. Καλύπτει το γούστο όλων όσων αγαπούν και εκτιμούν την αθόρυβη, γλυπτή, κυκλαδίτικη αρχιτεκτονική. Κάθε σπίτι είναι μοναδικό. Εδώ η πολυτέλεια βρίσκεται σε απλές λεπτομέρειες. Άνετα δωμάτια, τζάκια για τα δροσερά βράδια, πριβέ, πλακόστρωτες αυλές με σκιερές καλαμωτές, μεγάλα παράθυρα με θέα το ποτάμι, τονίζοντας έτσι τη φιλοσοφία του ιδιοκτήτη να φέρνει μέσα σε κάθε κατοικία την αίσθηση του εξωτερικού χώρου και της ειρηνικής και γαλήνιας συμβίωσης με τη φύση. Οι βιολογικές καλλιέργειες, η παραγωγή λαχανικών, η εκτροφή ζώων και πολλές άλλες αγροτουριστικές εφαρμογές μας έφεραν πιο κοντά στη φύση και μας μετέφεραν σε άλλα επίπεδα αυτογνωσίας και πνευματικότητας. Λίγο μετά την ανατολή του ήλιου περπατήσαμε στις όχθες του ποταμού. Ο ποταμός Άχλας πηγάζει από το όρος της Κουβάρας, διέρχεται από το χωριό της Βουρκωτής, χωρίζει στα δύο τον κάμπο της Μονής του Αγίου Νικολάου και εκβάλλει προς τα ανατολικά στην ομώνυμη Αμμώδη παραλία. Ο βιότοπος του Άχλα είναι ένας αναλλακτικός επίγειος παράδεισος. Πλατάνια, ριάκια, λιμνούλες, προβατάκια μας ακολούθησαν σχεδόν μέχρι την παραλία. Το νερό του ποταμού σταματά σε απόσταση αναπνοής από τη θάλασσα, σχηματίζοντας μια υπέροχη λίμνη. Υπάρχουν κάποια μέρη στην πανέμορφη Ελλάδα σχετικά άγνωστα, όπως τα Μπόρα Μπόρα, και ίσως γι' αυτό να πλησιάζουν την τελειότητα. Ένα από αυτά είναι και η εκπληκτική παραλία Άχλα. Φοβερή παραλία, Άχλα Άχλα. Ό,τι καλύτερο. Η παραλία μοιάζει εξωτική και παρθένα και έχει ψηλό λευκό βοτσαλάκι και σε μερικά σημεία άμμο. Η θάλασσα, ακόμα και μες στην Αντάρα του Βοριά, παραμένει γαλήνια με χρώματα σαν τις ζωγραφιές του ουρανού. Από τη μια πλευρά βρίσκεται το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου και από την άλλη ο φάρος της Γριάς. Κοιτάζοντας τον μπλε του ουρανού, ζαλίζεσαι από την ομορφιά και χάνεσαι στο βάθος του ορίζοντα. Η εκπομπή με παρέα την Ελλάδα ψηφίζει τα Άχλα, την καλύτερη παραλία της Άνδρου. Ελάτε κι εσείς. Γεια σας, γεια σας. Οι καλοί καπετάνοι, όπως και οι καλοί ταξιδιώτες, δεν λογαριάζουν τους καιρούς. Πριν ο βοριάς αγριέψει, σαλπάρεται για το νησί με τον κοσμοπολίτικο αέρα και τη σημαντική συνεισφορά στην ιστορία της ελληνικής ταυτοσύνης. Η Άνδρος, με τον αρχιτεκτονικό της παράδεισο, την τέχνη και τον πολιτισμό της, σε απόσταση αναπνοής από την Αθήνα, ανάλογα βέβαια και πόσες μέρες έχετε στη διάθεσή σας προσκαλεί να ανακαλύψετε τις κρυμμένες ομορφιές της. Να ξεκουραστείτε, να χαρείτε τον ήλιο, τη θάλασσα, τη φύση, να δοκιμάσετε το απολαυστικό φαγητό και να γεμίσετε τις μπαταρίες σας παίρνοντας θετική ενέργεια από τα δροσερά νερά της.